Καλησπέρα. Την προηγούμενη φορά, όπως είχατε δει, είχαμε κάνει unboxing το φούρνο. Σήμερα λοιπόν αποφάσισαμε να φτιάξουμε μία πίτσα για να δούμε και να δοκιμάσουμε τις δυνατότητες του. Έχουμε μαζέψει τα πράγματά μας, τα υλικά και είμαστε έτοιμοι. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Φάγαμε κάτι σήμερα πολύ παραδοσιακό, την πίτσα που φτιάξαμε στον παραδοσιακό φούρνο μας. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να τις γράψετε από κάτω. Ό,τι ιδέες επίσης μπορούμε να τις κάνουμε και θα τα πούμε την επόμενη φορά.